Γεια σας. Έχουμε χειμώνα πλέον, αρχές Φλεβάρι. Ήθελα να κάνω ένα ψάρεμα spinning και λέω γιατί να μην προσπαθήσω να χρησιμοποιήσω ένα παρεξηγημένο από εμάς εδώ στη Λέσβο τεχνητό, το Kitos. Γιατί παρεξηγημένο? Γιατί έχουμε τόσες πολλές επιτυχίες με τον Dostum και συχνές και είναι τόσο διασκεδαστικό αυτό το τεχνητό που λες γιατί να μην ρίξω τον Dostum και να πας να δοκιμάσεις κάτι άλλο, στο τέλος θα καταλήξεις να ψαρεύεις με Dostum ή με στοιχείο, ας πούμε, κάτι παρόμοιο, ή τώρα με Dostum Mini LRF. Τέλος πάντων, το Kitos θέλει άλλο είδους ψάρεμα, θέλει υπομονή, θέλει πιο αργές ανακτήσεις, πιο σταθερές, δεν έχει τόσο τρελό παιχνίδι στην επιφάνεια όπως το Dostum ή κάποια άλλα τεχνητά και έτσι μπορείς να το πεις και βαρετό. Θέλω να εξηγήσω κάποια πράγματα για το τι θα δείτε σήμερα. Σήμερα θα δείτε σε ένα μέρος που έχω πάρει μόνο σαργούς να πιάνονται λαβράκια με Kitos και 25 και 35 με πολύ αργή ανάκτηση. Πώς γίνεται αυτό? Όπως είπα, είναι χειμώνας. Πολλά από τα ψάρια που έχουμε συνηθίσει να επιτίθενται στην επιφάνεια, όπως τα λαβράκια ή ακόμα και η λούτσι, πλέον κινούνται πιο χαμηλά στην υδάτινη στήλη, όπως λέμε, στα μεσόνερα ή ορισμένες φορές και πατωτά. Και έτσι αρκετές φορές ένα τεχνητό όπως είναι το Dostum, που είναι κατά κύριο λόγο επιφανείας ή κίνησης ελάχιστα κάτω από την επιφάνεια του νερού, subsurface, ίσως αυτή την εποχή να μην είναι το πιο αποδοτικό. Δεν ξέρω αν το Kitos είναι το πιο αποδοτικό γενικότερα ή πιο αποδοτικό από τον Dostum, αλλά σήμερα, όπως είπα, έπιασα 2 λαβράκια σε μέρος που δεν έχω ξαναπιάσει. Να εξηγήσω λίγο πώς δουλεύουν, σίγουρα το έχετε ξαναδεί, εν συντομία πώς δουλεύουν τα 2 διαφορετικά Kitos που έχουμε. Ένα είναι το 25, θα σας το δείξω σε clear, celestial, για να φαίνεται πιο καθαρά, και ένα είναι το 35. Εγώ τα λέω το 35 fast sinking και το 25 slow sinking. Αυτό είναι ένα από τα χαρακτηριστικά τους. Πώς χρησιμοποίησα το 35? Όποιος δεν το έχει δουλέψει ίσως να μην μπορεί να καταλάβει τη χρησιμότητά του. Το 35 μπορεί να είναι fast sinking, δηλαδή να βυθίζεται γρήγορα, αλλά έχει και πολύ γρήγορη ανάδυση. Επειδή τα βαρύδια του είναι εδώ πέρα, σε αυτό εδώ το σημείο και πιο μπροστά, και δεν είναι κάτω όπως είναι στο 25 που έχει βαρύδια μόνο κάτω, όπως φαίνεται εδώ, έτσι όταν το τραβήξουμε ανεβαίνει πολύ πιο γρήγορα, παρόλο που είναι 10 γραμμάρια πιο βαρύ. Έτσι μπορούμε με μια σταθερή ανάκτηση σχετικά γρήγορη
να το φέρουμε πολύ κοντά στην επιφάνεια και να κινείται περίπου 20 πόντους κάτω από το νερό. Αυτό τι το κάνει? Το κάνει ένα ικανό τεχνητό να ψαρέψει σε ρηχοτοπιές. Ίσως όχι τόσο τρελές ρηχοτοπιές όσο μπορεί να ψαρέψει ένα τεχνητό επιφανείας ή το Dostum, αλλά μπορεί επίσης και αυτό να ψαρέψει πολύ ρηχά σημεία. Και έτσι το ψάρεψα. Πάντα έχω ένα 35 για να ψαρεύω τα ρηχά σημεία ή κάποια σημεία που θεωρώ ότι μπορεί να μου σκαλώσει το τεχνητό, και το ψαρεύω κυρίως με σταθερή ανάκτηση και ελάχιστα twitches, και έχω και το 25 σε κάποια σημεία που καταλαβαίνω ότι είναι πιο βαθιά και δεν έχω φόβο να μου σκαλώσει. Γιατί τι κάνει το 25? Το 25 που τα βαρύδια του είναι μπροστά, κάτω στο σώμα του, ναι μεν βυθίζεται πιο αργά από το 35, είναι slow sinking, αλλά διατηρεί το βάθος που παίρνει για πολύ περισσότερο, και έτσι μπορώ και twitches να του κάνω και έντονα jerks, δηλαδή αμέσως μετά τη βολή, με το που πέσει και το αφήσω έστω μόνο για 4 δευτερόλεπτα να βυθιστεί, μπορώ να του κάνω μέχρι και 5 jerks και δεν θα βγει στην επιφάνεια, δεν θα ξενερίσει. Έχουν τελείως διαφορετική συμπεριφορά τα δύο τεχνητά αυτά. Έτσι, παρόλο που αυτό είναι 35, μπορεί να ψαρέψει σε πολύ ρηχά σημεία με πολύ έντονη κίνηση, και το 25 να ψαρέψει σε πιο βαθιά. Δείτε το βίντεο, ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθείτε. Ήθελα να κάνω ένα ψάρεμα καλό, δυνατό, επιτυχημένο με τα Kitos, γιατί όπως είπα, εμείς εδώ πέρα στο νησί το έχουμε λίγο στην απέξω το συγκεκριμένο τεχνητό. Σε άλλα μέρη της Ελλάδας κάποιοι που τα έχουν αγοράσει έχουν πολύ δυνατές επιτυχίες, πολύ καλά ψάρια. Πιστεύω ότι θα έρθει και η σειρά του και εδώ σε εμάς. Καλή συνέχεια.
Από εκεί είναι πιο εύκολα από εκεί που έχει άνοιγμα. Από εκεί είναι πιο εύκολα να βγεις. Ναι. Αλλά είπαμε το πρόβλημα ποιο είναι. Τα σγούρια. Τα σγούρια. Εγώ τώρα θα τα πάρω γιατί εγώ είμαι τώρα στην Αθήνα. Ήμουν στην Αθήνα και τα τάιζε τα πρόβατα άλλος. Και τα χώреσα εγώ τώρα για να μην έτσι να συνειδάω ο άλλος. Κατάλαβες, ο αδερφός τα τάιζε. Εγώ το βράδυ θα τα ρίξω πάνω στα πρόβατα πάλι. Ωραίος. Οκ, σε ευχαριστώ. Άντε. Εγώ θα το πω, καλή ψαριά να έχει, καλή ψαριά να έχει. Καλή ψαριά να έχει. Δεν πειράζει, όλα καλά. Ευχαριστώ. Άντε για χαρά. Σήμερα ο καιρός είναι άστα να πάνε. Βοριάς λέει ότι είναι. Λίγο βόρειο-ανατολικός, αλλά βλέπετε ότι εδώ που είναι καθαρά νότιο κομμάτι του νησιού, ο καιρός είναι σαν να είναι ανατολικός, να πω καθαρά, νότιο-ανατολικός. Δηλαδή βλέπεις ότι η παραλία που είναι ανατολική έχει κύμα. Εγώ περίμενα λίγο να φεύγει ο καιρός, να φεύγει το κύμα προς τα μέσα, αλλά είναι τελείως ανάποδα. Σήμερα είμαι με Κήτος. Κήτος 25 και Κήτος 35. Πάω να κατεβώ κάτω στην παραλία κλασικά και μετά θα κινηθώ αριστερά. Δείτε πόσο ρηχά είναι σήμερα, τα νερά είναι πάρα πολύ τραβηγμένα. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε αν δεν ξέρετε την περιοχή. Εγώ που την ξέρω την περιοχή και την έχω ψαρέψει πάρα πολλές φορές, καταλαβαίνω ότι εδώ που φαίνονται αυτές οι πέτρες είναι πάρα πολύ τραβηγμένα τα νερά, γιατί συνήθως δεν φαίνεται σχεδόν τίποτα από πέτρες, φαίνεται άντε μία πέτρα. Και εδώ αριστερά, αυτή εδώ η πολύ όμορφη ξέρα που την ψαρεύουν όλοι, από ψαροτουφεκάδες μέχρι σπινεράδες σαν και εμένα ή και βαρκάτι, έρχονται γύρω γύρω και την ψαρεύουν, είναι σχεδόν όλοι έξω από το νερό. Είναι απίστευτο. Είναι μια ευκαιρία να πάω μέχρι αρκετά μέσα, αν και έχει αέρα, αν και έχει κύμα, θα δω μέχρι που θα μπορέσω να πάω, και να κάνω ορισμένες βαθιές βολές. Γιατί συνήθως βρέχεσαι μέχρι τη μέση και λες εντάξει, δεν έχω καλή ισορροπία, δεν μπορώ να πατήσω εύκολα. Τώρα θα φαίνονται και τα πατήματά σου πιο εύκολα, γιατί θα είναι πιο ρηχά και δεν θα χρειαστεί να βραχείς τόσο πολύ. Το αέρας είναι κόντρα από εδώ. Πιο εύκολες βολές θα κάνω με το 35 παρά με το 25. Παιδιά, είναι απίστευτο το πόσο ρηχά μπορεί να κολυμπήσει το 35. Εμένα τώρα αυτό που με νοιάζει είναι να βγω από εδώ και να μπορέσω να πάω λίγο πιο μέσα. Για να δούμε. Παιδιά, εγώ τα κάνω αυτά εδώ που βλέπετε, κάτι μονοπάτια κάτω. Πατάω εδώ, περνάω. Τα έχω ξανακάνει πολλές φορές και σε αυτό το σημείο και σε άλλα.
χωρίς να λέω ότι ξέρω ακριβώς που θα πατήσω, γιατί δεν γίνεται να θυμάμαι κάθε βραχάκι. Κάποια κομβικά σημεία από που θα περάσω για να μην γίνω λούτσα, ας πούμε, τα θυμάμαι. Ας πούμε, εδώ δεν θέλω να περάσω, θα πάω λίγο πιο κάτω που έχει τους βράχους αυτούς για να περάσω. Το καταλαβαίνεις κιόλας. Αλλά γενικότερα θέλει λίγο εξάσκηση, θέλει προσοχή. Τώρα εμένα σκοπός μου είναι να πάω προς τα εκεί, πράγμα το οποίο δεν το έχω ξανακάνει νομίζω. Γι' αυτό είμαι λίγο διστακτικός και μετράω τα βήματά μου. Έρχονται και τα κύματα. Φτάσαμε εδώ στη Μεγάλη Πέτρα και τώρα είναι ψήλο εύκολα να πάω προς τα εκεί και να δούμε πού αλλού θα πάμε μετά. Εδώ τώρα, ας πούμε, θέλει ένα μεγάλο παλματάκι, ένα μεγάλο βήμα. Εδώ το κύμα κάνει λίγο κόλπα. Τι γίνεται εδώ? Έρχεται κύμα από εκεί, έρχεται κύμα από εδώ, από τα αριστερά και από τα δεξιά, για κάποιο λόγο έρχεται κύμα και κύμα κάθετα. Είναι ένα απίστευτο σημείο και από τις τρεις μεριές έρχεται κύμα. Σιγά σιγά θα προχωρήσω, κάνει αφρικιά παντού, δεν βλέπεις τίποτα, πρέπει να περιμένεις να καθαρίσει για να προχωρήσεις. Άκυνα και ένα καλό κύμα, το γλιτώσαμε στο τσάκ. Θα κάτσω εδώ, θα πάω όσο πιο άκρη μπορώ ή να κάτσω εδώ, θα το σκεφτώ. Και εδώ καλά νιώθω και θα ρίξω εδώ στο άνοιγμα αυτό και ίσως να ρίξω και λίγο προς τα εκεί, προς τα δεξιά μου, να αποφύγω τις πέτρες και να ρίξω. Θα ρίξω με το 35, έχω και κόντρα καιρό. Ακολούθησαν κάτι ψάρια, πρέπει να ήταν σαργοί. Ευμεγέθης θα τους χαρακτήριζα, σαργοί. Βγήκανε κάτω από την πέτρα εδώ μπροστά μου την ώρα που πέρασε το τεχνητό από πάνω. Αρισκάρω με λίγο περισσότερες παύσεις, θα δούμε. Αυτό το κύμα ήταν πολύ δυνατό. Έρχονται κι άλλα. Ώρα να γυρίσω λίγο, να κάνω μερικές βολές προς τα πίσω.
Δείτε μια πέρκα. Έπαιζα με το τεχνητό και την πλεύση του. Εδώ μπροστά στα πόδια μου. Έλεγα πω ένα θηρίο. Έλεγα μπορεί να είναι κανένα σαργός που βγήκε, αλλά ήταν μια τεράστια πέρκα. Πολύ ωραία. Τώρα εκεί μες στο νερό, μες στον ήλιο δεν μπορούμε να δούμε τίποτα, αλλά δεν πειράζει. Κάτι χτύπησε πάλι. Μάλλον καθώς περνούσα πάνω από τον ύφαλο που έχει. Άλλη μια πέρκα. Από τη μύτη. Έχει εκεί, τώρα είναι ο ήλιος, ούτως ή άλλως δεν θα φαινόταν στην κάμερα. Έχει ένα ανήφαλο εκεί μπροστά, γι' αυτό ρίχνω προς τα εκεί. Άλλη μια πέρκα που με περίμενε. Κάτι πέρκες θηρία. Νομίζεις ότι έπιασες κάτι άλλο, λες άντε. Ένα λαβρακάκι, μισό κιλό, 1 κιλό. Αλλά όχι, είναι μια πέρκα που παραπονεύει. Και άλλη μία. Σαργουδάκι κακόμοιρο, πιάστηκε από το πλάι και από το μάτι. Λοιπόν, κάτω να βάλουμε
Έλα καλό μου grip. Λοιπόν, θα πιάσουμε το grip, κάτσε. Λοιπόν, το ένα βγήκε από το σώμα του, τώρα το μάτι. Αν κρατούσα τις πέρκες θα έκανα μια φοβερή τηγανιά. Τεράστιες και πολύ γλυκό κρέας. Και σούπα, αλλά αυτές εδώ τηγάνι. Άνετα. Περιμένω να με ακολουθήσει κάτι μεγαλύτερο από μέσα, έστω εδώ προς τα έξω. Αλλά εδώ που ξεκινάνε οι πέτρες που έχω μπροστά μου, παραμονεύουν οι πέρκες. Πάλι πέρκα. Έφυγε. Τι είναι ρε? Όχι ρε.
Πρέπει να ήταν μεγάλος αργός αυτό. Να πάρει. Το πρώτο καλό ψάρι με το νέο κήτος, το σπεντάρι. Όχι το ψάρι που περίμενα, αλλά δεν πειράζει, και αυτό ψάρι είναι.
βράχος. Σήμερα η μέρα μου φώναζε. Δες εδώ τι έπαθε το μπλάνκ. Μου φώναζε από το πρωί το τσάκισα τον μπλάνκ. Δεν ξέρω αν φαίνεται γρατζουνιές. Και εδώ γρατζουνιές. Σήμερα η μέρα φώναζε από το πρωί, μην πας για ψάραμα. Ένα τηλεφώνημα άσχημο. Καθώς οδηγούσα. Το αποτέλεσμα ήταν να κατέβω σχεδόν μέχρι την παραλία χωρίς καλάμι, επειδή δεν είχα μυαλό. Ένα βράχωμα, χαμένο τεχνητό. Και δύο καλές γλίστρες. Μία σε κατηφόρα που κατέβηκα 4-5 μέτρα με τον πισινό και με την πλάτη σύρθηκα. Τώρα εδώ δεν έχω ιδέα τι γίνεται με τα δαχτυλίδια και τα λοιπά. Και ένα δεύτερο εδώ λίγο πριν, εκεί έφυγε το σέτι, όχι σέτι, η περίφραξη. Πάτησα πάνω και με το που πάτησα δεν πρόλαβα να σταθεροποιήσω το πάτημά μου. Οι πέτρες έφυγαν κάτω από τα πόδια μου και βρέθηκα φαρδής πλατής κάτω πάνω στις πέτρες, ανάσκελος. Ευτυχώς πάντα σε τέτοιες περιπτώσεις η τσάντα της πλάτης μας προστατεύει. Δεν έπαθα κάτι, ευτυχώς, πέρα από κάτι αγκάθια στα χέρια, όλα καλά. Αλλά πάλι κόπηκε, χτύπησα το καλάμι, κόπηκε το νήμα, πάλι μου λέει μην πας για ψάραμα, μη συνεχίσεις, άστο, πήγαινε σπίτι σου, δεν θα βγάλεις τίποτα, τσάμπα παιδεύεις.
Έλα μου ντε όμως. Που αυτό κάνω τώρα, αυτή η θέα που βλέπω είναι το πιο ήρεμο πράγμα που θα κάνω όλη την εβδομάδα. Τέλος πάντων, θα δέσουμε και θα συνεχίσουμε. Δεν θέλω να βάλω πάλι τον μπάτα από το καλάμι. Τώρα το άλλαξε ο Καλαγάνης. Κρίμα είναι. Το ξέρα ότι γίνεται. Λαβράκι με κήτος. Ξαγκιστρώθηκε, χτυπήθηκε αρκετά, ξαγκιστρώθηκε. Μου βγάλε από τα χτυπήματα, έφυγε ένα κομμάτι βερνίκι, αλλά δεν μας νοιάζει. Μικρούλι είναι. Θα τα αφήσουμε. Αλλά πρώτα θα βγούμε μια φωτογραφιούλα. Ώρα να το απελευθερώσω. Σφήνωσε για λίγο στο βράχο και έφυγε. Θέλω
να τριφτεί το παράμαλό μου. Αυτό είναι ακόμα πιο μεγάλο από το προηγούμενο. Φωτοχρωμική σουπιά. Το παράμαλό μου τρίφτηκε, αλλά είναι 0,52. Μπορεί να κόψω λίγο, ήταν πολύ μακρύ. Παιδιά, χειμώνα, πάνω από 2 λαβράκια. Είναι οριακά δύσκολο και με ντόστουμ, όχι με κήτος. Άρα θα πω, έφαγε χτυπήματα, θα πω ότι κάτι καλό γίνεται. Φωτοχρωμική σουπιά 25 αυτό. Είναι το δεύτερο που πιάνω. Αυτό λέω να το κρατήσω.